Καλημέρα. Σήμερα θα σας δείξω πώς έχω οργανώσει την εργαλειοθήκη μου για υδραυλικά. Έχω επιλέξει μία τσάντα της Virax. Ήρθε να αντικαταστήσει βέβαια πάλι της ίδιας εταιρείας Virax, αυτή τη μεγάλη που είχα. Πολύ ευχαριστημένος ήμουνα και από αυτήν. Είναι αρκετά μεγάλη, με ωραίους χώρους. Έχει και δύο τέτοια για το μέτρο. Βέβαια πάλιωσε, ήθελα να κάνω μια ανανέωση, οπότε πήρα αυτή την ανοιχτή τσάντα. Καλή η τιμή της, προσιτή σε όλους για αυτό που προσφέρει, πολύ καλή. Το πιάσιμο της είναι πολύ ωραίο, μπορείς να την κρατάς χωρίς να σου κόβει τα δάχτυλα, αν και εγώ θα το ήθελα λίγο πιο κοντό, να μην είναι τόσο ψηλά. Λίγο ζορίζει όταν την κουβαλάς, βέβαια υπάρχει και ο ημάντας. Υπάρχει ο ημάντας για να την κρεμάσεις στον ώμο σου. Πολύ σπάνια τον χρησιμοποιώ. Όχι ότι δεν είναι βολικός, απλά πολύ σπάνια να την κρεμάσω. Άμα χρειάζεται να κρατήσω και κάτι άλλο στα χέρια μου, καμιά άλλη τσάντα ή κανένα δράπανο. Έχει πολύ ωραίους χώρους μέσα. Μπορεί να είναι μικρή, να φαίνεται ότι είναι μικρή, αλλά χωράει πραγματικά ό,τι χρειάζεσαι. Δεν χρειάζεται η τσάντα, η εργαλειόκασα που κουβαλάς, η τσάντα να είναι πολύ βαριά. Κουβαλάς τα απαραίτητα που χρειάζεσαι για να κάνεις μία δουλειά. Εάν η δουλειά είναι μεγάλη, προφανώς δεν κουβαλάς μία τσάντα, έχεις και άλλα πράγματα. Αυτή είναι για τα καθημερινά, για ό,τι χρειάζεται να αντιμετωπίσεις κάθε ημέρα. Τα βασικά εργαλεία που λέμε. Έχω και άλλες τσάντες που έχουν εργαλεία, ό,τι χρειάζεσαι για μεγάλες δουλειές. Αλλή μόνο άμα κουβαλούσαμε σε μια τσάντα όλα μας τα εργαλεία. Χωρίζεται στη μέση. Αυτό εδώ πέρα βγαίνει, έχει κάτι κουμπώματα. Όπα, το ξεκούμποσα. Άμα θέλεις δηλαδή να γίνει ανοιχτή όλη, βέβαια εμένα δεν με βολεύει. Προτιμώ έτσι για να βάζω όλα μου τα εργαλεία. Έχει θήκες. Βλέπουμε εδώ πέρα, έχω βάλει σε αυτήν εδώ τη μεριά δύο νίπεξ κόμπρα. Είναι, αν δεν κάνω λάθος, μια μισή ίντζα μέχρι μια μισή ίντζα. Πολύ βολικά, τα έχω αρκετά χρόνια τώρα, δεν με έχουν προδώσει, είναι πάρα πολύ ωραία. Το επόμενο βήμα βέβαια είναι να πάρω και ένα νίπεξ που δεν έχει δόντια για ρακόρ. Θα έρθει και η ώρα του. Μια συλλογή με Allen εδώ, μεγάλα Allen, πολύ σπάνια τα χρησιμοποιώ. Υπάρχουν εδώ πέρα γιατί όταν τα χρειαστείς πρέπει να τα έχεις. Μέσα εδώ πέρα έχω έναν απογρεζωτή της Virax, πολύ βολικός, με έχει βολέψει πάρα πολύ για χαλκό κυρίως, όπως επίσης και ένα μεγάλο κοφτάκι της Virax για χαλκό. Εγώ για χαλκό το χρησιμοποιώ, άλλοι νομίζω μερικοί κόβουν και PVC με αυτό, δεν έχω κόψει ποτέ, δεν έχω άποψη. Όπως επίσης πάντα ένα αντισκοριακό 540 για όλες τις χρήσεις και κοφτάκι κατευθείαν. Είναι πολύ βολικό, είναι μικρό, να χωράει μέσα στη τσάντα μου, όπως είπα, για τις καθημερινές χρήσεις. Έχω στη θήκη του θερμοκολλητικού, έχω και ένα μεγαλύτερο. Αυτό εδώ είναι για τα καθημερινά. Από εδώ έχω έναν κάβουρα, παιδιά, αυτό τον κάβουρα τον έχω 15 χρόνια νομίζω. Είναι σκύλι μαύρο. Πολύ ευχαριστημένος είμαι. Τον έχω σε αυτήν εδώ τη θήκη. Και δίπλα έχω
την καστάνια, την οποία την καστάνια την καστάνια αυτή για να βάζω τον πύργο για τις ουρές στα σώματα, και αυτή την έχω αρκετά χρόνια. άμα καταφέρω να τη βγάλω. Και αυτή παιδιά την έχω αρκετά χρόνια. Νομίζω και αυτή μαζί με τον κάβουρα καμιά 15 χρόνια. Δεν έχει πάθει, έχει χαλαρώσει λίγο, δουλεύει πάρα πολύ καλά. Πολύ ευχαριστημένος. Κάποια εργαλεία, όχι τίποτα ιδιαίτερο. Ένα κοφτάκι, ένα με το τσίμπιδο, ένα κοφτάκι και μία πένσα. Βασικά εργαλεία για να κάνεις τη δουλειά σου. Στην άλλη θήκη, εδώ στην άλλη θήκη, λοιπόν, εδώ έχω το σφυρί που χρειάζομαι για οτιδήποτε. Έχω ένα 20διάρι. Το 20διάρι κυρίως το έχω για να σφίγγω την τάπα και το εξαριστικό στα σώματα. Βολεύει, δεν το δαγκώνεις, δεν το χαλάς το χρωμαίο από πάνω. Βολεύει πάρα πολύ. Είναι και λίγο αισθητικό το θέμα. Εδώ πέρα έχω τον πύργο για τις ουρές των σωμάτων που μπαίνει στην καστάνια. Ένα μικρό γατζαβιδάκι χρειάζεται και δύο μαρκαδόρους. Τώρα αυτοί οι μαρκαδόροι είναι Milwaukee, δεν έχει σημασία. Αυτούς τους πήρα, πολύ ευχαριστημένος είμαι για να σημαδεύεις διάφορα. Συνήθως έχω και έναν άλλο που το έχω έναν από τους δύο κουβαλάω πάντα μαζί μου, και έναν έχω εδώ. Ένα κοφτάκι ηλεκτρολογικό, απογυμνωτής μάλλον, όχι κοφτάκι, γιατί μόνο στην εξωτερική μόνο. Αυτό πραγματικά δεν ξέρω πόσα χρόνια το έχω, δουλεύει όμως πολύ καλά, είμαι πολύ ευχαριστημένος, πολύ βολικό. Επίσης και ένα μαχαίρι για οποιαδήποτε χρήση να θέλω να κόψεις κάτι. Μία σειρά από κατσαβίδια και σταυρωτά και ίσια, όπως τα λένε, και δύο πιο μεγάλα, όπως επίσης και ένα γαλλικό μεγάλο. Χρειάζεται, πάντα χρειάζεται ένα γαλλικό. Έχω ένα κατσαβίδι μεγάλο ίσιο, αυτό κυρίως το έχω για να το χτυπάω. Χρειάζεται μερικές φορές, θες κάτι να κάνεις, να χτυπήσεις, δεν θέλεις να βγάλεις κάτι. Και μία λίμα μικρή για να χωράει εδώ μέσα. Κάτω εδώ έχω, θα σας δείξω τι έχει εδώ μέσα μετά. Εδώ έχω το Loctite το 55, το νήμα. Το δουλεύω σε συγκεκριμένα, κυρίως σε οριχάλκινα, σε ουρές, σε τέτοια πράγματα, όπως επίσης και ένα μικρό αλφαδάκι. Τώρα εκεί ήμουν σε ένα μαγαζί, ψώνιζα, το είδα, μ' άρεσε, είναι της Milwaukee. Δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν και άλλες εταιρείες που έχουν τέτοια μικρά ωραία αλφαδάκια. Και το πολύμετρο με την απεροτσιμπίδα της Unit. Πολύ ευχαριστημένος είμαι από αυτή την εταιρεία και αυτό το έχω αρκετά χρόνια. Αυτά έχω εδώ και φυλάω εδώ και ένα τσαντάκι. Κάτσε να το ανοίξω με το ένα χέρι, είναι λίγο δύσκολο. Και ένα τσαντάκι με ό,τι χρειάζομαι, βασικά καρυδάκια που μπαίνουν, κυρίως εγώ στο παλμικό τα βάζω αυτά, όλα κάποια νούμερα στάνταρ, 8, 10, 13, ένα ανταπτοράκι, μάλλον δύο ανταπτοράκια έχω για να βάζεις, άμα θέλεις, ή τα καρυδάκια ή μύτες. Εγώ σε ένα έχω μόνιμα αυτή τη μύτη
της Milwaukee. Παιδιά, πολύ καλή, πάρα πολύ καλή, δεν χαλάει μπροστά, αξίζει. Αυτή την πήραμε, ένα σετάκι ήτανε, με 10 νομίζω μέσα είχε. Τώρα, μερικές μου πήρανε, άλλες τις έκανα, μείναν αυτές εδώ. Και εδώ έχω κάποιες λάμες για την σπαθοσέγα, για τη σέγα, όχι σπαθοσέγα, για τη σέγα που έχω. Και αυτά εδώ είναι δύο τρυπανάκια που είχα πάρει, όχι ακριβώς τρυπανάκια, για να τρυπάς το πλακάκι όταν έχεις να περάσεις ήδη υγιεινής, ή κυρίως τα διακοσμητικά ή τα βοηθητικά αυτά για το χαρτί, για τις πετσέτες, και δεν θες να χαλάσεις την αρίδα σου, να την κάψεις τρυπώντας το πλακάκι. Πήρα αυτά εδώ, βέβαια το ένα από την χρήση λίγο έλειωσε, όπως επίσης μετά πήρα αυτό εδώ, επίσης πολύ καλό. Εγώ πρώτα έκανα λίγο με εκείνο, έφευγε από μπροστά ο σμάλτος, και μετά άνοιγα με αυτό εδώ με λίγο νερό, πολύ βολικό. Αυτά από μέσα. Έξω έχει πολλές θήκες περιμετρικά, στις οποίες εγώ έχω βάλει εδώ ένα μαχαίρι, το οποίο με βολεύει πάρα πολύ, γιατί έχει αυτήν εδώ την ασφάλεια. Όταν ανοίξεις τη λάμα, αν θέλεις, την κλείνεις την ασφάλεια και η λάμα, ό,τι και να την πιέσεις, δεν μπαίνει μέσα. Με βολεύει. Εδώ έχω ένα voltage tester, πολύ χρήσιμο, όπως επίσης και ένα μολύβι της Sola, πάρα πολύ ωραίο, με έχει βολέψει πάρα πολύ. Και εδώ μέσα, εντάξει, έχω μια προσθήκη για το δράπανο και μια ωραία συλλογή. Σίγουρα θα σας έχει τύχει να κοπεί μια βίδα και να μείνει μέσα. Αυτή εδώ η συλλογή είναι απίστευτη. Έχει αυτά εδώ πέρα τα τρυπανάκια, δεν είναι ακριβώς τρυπανάκια, αυτές εδώ τις μαγκές. Απ' τη μία την τρυπάς, κάνεις μια τρύπα μέσα στη βίδα που έχει μείνει, και αυτό εδώ με ανάποδες στροφές έχει για όλα τα νούμερα, και σου βγάζει, το έχω χρησιμοποιήσει, πραγματικά σε σώζει σε τέτοιες περιπτώσεις. Στο πλάι έχει αρκετές θήκες. Ας ξεκινήσουμε από εδώ, μιας και αυτό εδώ θέλει. Έχω πάντα έναν φακό, είναι αρκετά δυνατός, χρειάζεται, μπαίνουμε σε δύσκολα σημεία. Τον έχω κρεμασμένο εδώ, θα τον κρεμάσω μετά. Έχω ένα Allen εδώ πέρα για το χέρι, έτσι με ωραία λαβή. Αυτό κυρίως στα κλιματιστικά το χρησιμοποιώ, για να ανοίγει τις βάνες στα υγρά. Και επίσης άλλη μια συλλογή με αυτά τα Allen, τα οποία κυρίως αυτά χρησιμοποιούνται, τα μεγάλα πολύ σπάνια. Εδώ μπροστά έχω δύο μίνι κατσαβίδια, ζουμπαδάκια, ένα σταυρωτό και ένα ίσιο. Χρειάζονται σε πολλές περιπτώσεις, σου λύνουν τα χέρια. Και μία προέκταση της Milwaukee για δεν φτάνει το δράπανο να μπει μέσα, πολύ βολική. Μία σειρά από γερμανικά, εδώ μπροστά μικρά νούμερα, και μία σειρά από γερμανικά καστανόκλειδα, εδώ διάφορα νούμερα που χρησιμοποιώ κυρίως, δεν χρειάζεται να κουβαλάμε
όλα τα νούμερα, να μην είναι ασήκωτη η τσάντα. Εδώ έχει μια πάρα πολύ ωραία βολική θικούλα. Εγώ έχω μέσα διάφορα πραγματάκια, έτσι τα έχω στριμώξει, σίγουρα 2 μονοτικές. Τα τεφλονάκια τα έχω αλλού, τα κουβαλάω μαζί μου σε άλλη τσάντα. Ακροχιτόνια. Θα μου πείτε τώρα τι δουλειά έχουν ακροχιτόνια σε μια τσάντα υδραυλικού. Αυτά χρησιμοποιούνται και στον κλιματισμό, τα βάζω για τα εντολικά καλώδια. Άλλη φορά θα τα πούμε. Γιατί με αυτή τη τσάντα πάω και για κλιματιστικά, όχι μόνο για υδραυλικά. Ένα mini cut, πολύ βολικό. Η αλήθεια είναι ότι θέλω να πάρω ένα καινούριο, γιατί αυτό λίγο έχει αρπάξει. Φλατζούλες, περμανίτης, λάστιχο. Βλέπετε, είναι αρκετά μεγάλη, δεν τις φαίνεται. Μαχαίρια. Για το μαχαίρι μου το κουβαλάω πάντα μαζί μου το μαχαίρι. Δεν είναι μες στη τσάντα, το έχω μαζί μου πάντα. Και αυτό εδώ για τα τουμποράματα, αν θες να τραβήξεις ένα τουμποράμα μέσα από το δένεις από τη μία μεριά το παλιό, από την άλλη το καινούριο και τα περνάς μέσα από το σπιράλ. Το έχω δουλέψει πάρα πολύ. Μην το φοβάστε που κάποιοι μου έχουν πει φεύγει, μένει μέσα μαζί με το παλιό το τουμποράμα. Όχι, άμα μπει καλά και αν βοηθάς και λίγο το παλιό το τουμποράμα και δεν τραβάς μόνο σαν τα γάρια, ας πούμε, από τη μία μεριά και άλλες φλατζούλες πιο μικρές 3/8, βγαίνει το τουμποράμα πολύ εύκολα. Μην το φοβάστε. Έχω δει κάτι πατέντες με σύρμα να δένουν το ένα τουμποράμα με το άλλο. Όχι, γι' αυτό υπάρχουν τα εργαλεία. Βλέπετε, χωράνε όλα. Δεν το φαίνεται, έτσι φαίνεται αυτήν η συστικούλας. Χωράνε όμως όλα. Πολύ ωραία. Χωράνε τώρα με το ένα χέρι. Βέβαια εγώ κάτι δεν έκανα καλά εδώ, αλλά θα κλείσει. Και στην τελευταία μεριά, εδώ έχω ένα αλφάδι της Sola. Δεν χρειάζεται να είναι μαγνητικό, δεν είναι μαγνητικό, δεν με βολεύει πάντα το μαγνητικό. Πολύ βολικό. Όπως επίσης και ένα, να βάλουμε το αλφάδι μέσα, και ένα μέτρο ξύλινο πτυσσόμενο. Βολεύει. Έχω και την κλασική τη μετροτενία. Εδώ πέρα έχει μια θήκη για τη μετροτενία. Συνήθως, τώρα βέβαια για το βίντεο το έβαλα εδώ το μέτρο, συνήθως το ρίχνω μέσα το μέτρο, δεν το έχω εδώ, γιατί άμα σκαλώσει κάπου, άμα κάνεις καμιά άτσαλη κίνηση καθώς την κουβαλάς, φεύγει το μέτρο και αυτά τα μέτρα 2, 3, 4 να πέσουν, μετά θα ανοίξει, είναι κρίμα. Να μπει και το ξύλινο εδώ, με το ένα χέρι, μπήκε. Εδώ μπροστά έχω, όπως είπαμε, αυτό εδώ για το κλιματισμό, για να κάνει εκτόνωση. Άμα θες να κολλήσεις τη μία σωλήνα με την άλλη, όχι για τα ρακόρ, για να ανοίξεις, να μπει η μία σωλήνα μέσα στην άλλη και να την κολλήσεις, όπως και επίσης αυτήν εδώ τη μικρή καστάνια, την οποία την έχω αποκλειστικά και μόνο για τον κλιματισμό, για τις βάνες που έχουν οι μεγάλοι συμπιεστές, όχι τα οικιακά τα σπλιτάκια. Είναι πολύ βολική. Δεν έχω βρει κάπου αλλού να τη χρησιμοποιήσω, μόνο για εκεί. Όχι ότι δεν θα υπάρχει. Έχει και από κάτω παξιμάδι. Από εδώ μεριά μία σπάτουλα. Δεν καθαρίστηκε και καλά. Πάντα είναι χρήσιμη μια σπάτουλα. Ένα μικρό γαλλικό, αυτό εδώ πέρα το αγαπώ πάρα πολύ. Είναι το αγαπημένο μου εργαλείο από όλη την εργαλειόκασα. Αυτό εδώ το γαλλικό. Εκτός του ότι πάρα πολύ εύκολα ανοιγοκλίνει,
δεν κολλάει, δεν κάνει, είναι πάρα πολύ εύκολο το ρολάρισμα. Έχει αυτές εδώ τις σακαλιές, όπως επίσης και αυτό εδώ που μπορείς να πιάσεις 13 παξιμάδι με αυτό. Τελειώ. Και φυσικά τώρα τελευταία ξεκίνησα να το δουλεύω, έχει τώρα ένα μήνα, 2 το πολύ, της L'Occitane, το 5811. Βέβαια υπάρχει το αντίστοιχο το 577 της Loctite. Πήρα αυτό να το δοκιμάσω, το ίδιο είναι, ίσως δεν ξέρω τώρα ποιο από τα δύο. Άμα δοκιμάσω και το Loctite θα σας πω, δεν είναι κόλλα, είναι απλά για τα πάσα, μπορείς να το πεις και υγρό τεφλόν, ξεβιδώνει μετά. Με έχει βολέψει πάρα πολύ και για ίδρυυση και για θέρμανση. Το έχω χρησιμοποιήσει κυρίως σε ορυχάλκινα ή χρωμίου εξαρτήματα. Αποφεύγω σε γαλβανιζέ, πολύ σπάνια έτσι και αλλιώς το χρησιμοποιούμε, αλλά αποφεύγω στα γαλβανιζέ γιατί είναι πιο χοντροκομμένα τα πάσα, μπορεί να έχουν λάδια. Αυτό πρέπει να είναι καθαρό το πάσο, να μην έχει ούτε υγρασία. Το αφήνεις λίγα λεπτά, στεγνώνει και μετά δεν υπάρχει διαρροή. Το έχω δουλέψει και σε θέρμανση και σε ίδρυυση και ξεβιδώνει. Αντίθετα με εκείνη την κόκκινη την κόλλα που μετά δεν ξεβιδώνει με τίποτα, πρέπει να βάζεις φλόγιστρα να την κάψεις. Και έναν ωραίο εκτονωτή για πολυστρωματική σωλήνα αλουμίνο του μπόραμα, όπως το λένε κάποιοι. Βοηθάει πάρα πολύ, έχει όλα τα νούμερα. Το έχω εδώ πέρα γραμμασμένο πάντα, το βγάζεις, κάνεις την εκτόνωσή σου. Αυτή είναι η τσάντα που χρησιμοποιώ καθημερινά. Και κάποια επιπλέον εξαρτήματα, επιπλέον εργαλεία που έχω, να δείτε, ρίχνω και το μέτρο μέσα, πάντα τα κουβαλάω μαζί μου. Ένα ωραίο μαχαίρι, πάρα πολύ βολικό, κόβει τα πάντα. Εγώ κυρίως για καλώδια το έχω, όχι απαραίτητα, και μονώσεις κόβω, τα πάντα, δεν κολλώνει πουθενά. Ένα δοκιμαστικό κατσαβίδι, αυτά τα κουβαλάω πάντα μαζί μου, όπως επίσης και τη σπίκα, αυτό το μολύβι. Το έχω πάντα μαζί μου, και ένα μαρκαδόρο και ένα μέτρο. Αυτό το έχω στο αυτοκίνητο κυρίως, δεν το πολύ εμφανίζω έξω, αν και είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ στιβαρό. Έχει και αυτό εδώ πέρα, όταν κλείνει, το έχεις ανοιχτό και το κλείσεις, μισό λεπτό, να έχεις το δάχτυλό σου εδώ για να ελέγχεις το πως κλείνει, να μην κλείσει πολύ απότομα, παρόλο που έχει και το φρένο. Έχει εδώ μπροστά μαγνήτη και η καλύτερη τσακαλιά είναι ότι στέκεται, άμα δείτε. Άμα θες δηλαδή, πρόσφατα και εγώ το ανακάλυψα, άμα θες να κολλήσεις κάτι, το βάζεις κάτω, ας πούμε μια χαλκοσολίνα μικρή, κάτι, στερεώνεις, τη βάζεις να πατήσει εδώ και κολλάς χωρίς να κρεμάει. Πολύ βολικό. Το λίγο έχει το μέτρο. Αυτά είναι τα εργαλεία που χρησιμοποιώ για τα υδραυλικά καθημερινά. Ευχαριστώ.